is the second forecast 2021 today, and this is a recipe that I like very much. It's actually very simple to make. It's with coconut and a bit of natural stevia extract, and with vanilla powder, whichever one you prefer. And you actually just buy fresh coconuts, and you clean the outside, and then you cut them into pieces. And I added about handfuls, I think about 50 to 60 grams in the blender with about half a liter of water. You can do a bit less of water if you want it to be creamy and a little more thick and more concentrated. And you can make it as sweet as you want. I usually choose a brand that is 100% pure stevia extract with different flavors. And this one is vanilla. And I also added vanilla powder because I like the flavor of coconut with vanilla very much. And this is actually very simple to make. It takes just a few minutes, and it's one of the most beneficial and healthy raw vegan milks you can make. And in the summer, like now, I usually add about 4 or 5 ice cubes, because it's actually very pleasurable when it's cool. And not very cold, but not warm either. In the winter, it's very good if you use warm water. It's like a creamy white chocolate, almost. And naturally, you can see that the water from the coconut in the glass, it has separated, because coconut has a lot of very beneficial healthy oils, and it's very nutritious for the body and the brain, and it has naturally separated with essential fatty acids on top. You can try it out. It's very simple, but it's very healthy and full of vitamins, antioxidants, necessary essential fatty acids. It's very delicious, and you will surely enjoy it. The best idea is to be using fresh coconuts from the market, and you can also use the water that they have inside instead of
simply plain water, you can use the coconut water in the recipe. Also, it would be a great idea to be very careful about the water you are using and the water you are drinking in general. I am using a water distiller for about 15 years now, and it's the purest and best water you can use. You can after distilling it bless it and transform information you want with your thoughts or crystals or flowers by loving it and sending your highest intentions in the water. It is very refreshing and very pleasurable to drink. Is healing you, nourishes you, it is quite detoxing because of the ingredients in the coconut and the nutrition it has, and it is actually very enjoyable, so you can have all the things and properties at the same time, cleansing, nourishment, pleasure, healing you, and the greatest idea is to be having in each meal all of these benefits. So you can have truly beneficial meal, and you can take advantage from your food that you are eating and the healing and the nourishment, the cleansing properties, detoxing, nourishment, because we live in a system and in a world that we really cannot afford eating food that is not offering at the same time all of the gifts that living around nutrition can offer us. You can experiment with different variations of the recipe. I have tried a lot of different flavors and they were all very delicious. One recipe was exactly like that, but I added a raw vegan cacao powder, and I also added the zest from orange, and it was very pleasurable and tasty. And if you want to make it like a cream, you will add one ripe avocado and it will become like a pudding or a mousse, chocolate mousse, and it's a perfect meal, and it can last about 3 hours or more, keep
sleeping you are fooling without being hungry. And it's very nutritious and full of health and essential fatty acids for the brain and the organism. And very succulent and delicious too. Είναι 2 Αυγούστου 2021 και μόλις έφτιαξα μία συνταγή που μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι με φρέσκια καρύδα που αγόρασα από κάποιο σούπερ μάρκετ και μετά την καθάρισα, την έκανα πιο μικρά τεμάχια, έβαλα στο blender και με το νερό της καρύδας που είχε μέσα και πρόσθεσα και νερό αχνό δικό μου από το σπίτι και μετά έβαλα αρκετές σταγόνες από φυσικό εκχύλισμα στέβιας για να είναι γλυκό το αποτέλεσμα και έβαλα και πραγματική φυσική βανίλια σε σκόνη γιατί μου αρέσει πάρα πολύ ο συνδυασμός της βανίλιας με την καρύδα σαν γεύση. Είναι από τις αγαπημένες μου συνταγές και την κάνω συχνά αλλά με διάφορες παραλλαγές. Άλλες φορές μπορώ να βάλω κακάο όπως είναι αυτή η συνταγή αλλά απλά να προσθέσω κακάο. Άλλες φορές είχα φτιάξει με κανέλα και γαρίφαλο που ταιριάζει πάρα πολύ με την καρύδα επίσης και τη βανίλια. Μπορείτε να το κάνετε όπως το έκανα σήμερα εγώ που επειδή είναι καλοκαίρι και έχει ζέστη έβαλα περίπου 4-5 παγάκια και το χτύπησα στο blender και είναι αρκετά δροσερό αλλά όχι κρύο. Είναι ευχάριστο, είναι ακριβώς θερμοκρασία που μου αρέσει και ο διαχωρισμός που έχει γίνει με το νερό και τα λιπαρά οξέα της καρύδας στο ποτήρι φαίνεται ξεκάθαρα. Είναι επειδή η καρύδα έχει πολύ πλούσια ωφέλιμα λιπαρά οξέα μέσα και αμέσως διαχωρίζεται με το νερό όταν τη βάλεις και είναι φρέσκια. Δεν είναι δηλαδή παστεριωμένο γάλα ή αυτά που πουλάνε έτοιμα σε κουτιά ή κονσέρβες. Όταν είναι φρέσκο και το φτιάξεις αρχίζει κατευθείαν ο διαχωρισμός των λιπαρών με το νερό. Η καρύδα είναι από τις καλύτερες τροφές που υπάρχουν στον πλανήτη και το κρέας και το νερό που έχει, δηλαδή και το στέρεο μέρος της αλλά και το νερό της είναι και τροφή για καθαρισμό και αποτοξίνωση και για θρέψη, για θεραπεία και σαν φάρμακο. Είναι επίσης και πάρα πολύ απολαυστική και γευστική. Είναι από τις αγαπημένες μου τροφές και τη χρησιμοποιώ σχεδόν καθημερινά σε συνταγές που φτιάχνω. Μπορείτε να κάνετε διάφορες συναλλαγές στη συνταγή όπως αν κάποιος θέλει μπορεί να προσθέσει μπανάνα στο blender. Εμένα γενικά μου αρέσει να κρατάω μια ισορροπία μέσα στη μέρα όσο αφορά τα λιπαρά, τον υδατάνθρακα και την πρωτεΐνη και δεν τρώω πάρα πολλά φρούτα ή υδατάνθρακα επειδή γυμνάζομαι και καθημερινά χρειάζομαι και αμινοξέα και πρωτεΐνη. Και επειδή προσέχω πολύ την ομοιολογία μέσα στη μέρα πρωτεΐνης, λιπαρών και υδατάνθρακα
Σε αυτή τη συνταγή δεν έβαλε καθόλου ούτε φρούτα, ούτε μέλι, ούτε κάτι άλλο σε ζάχαρα, έβαλε μόνο στέβια. Αλλά είναι πεντανόστιμο γιατί έχει τη γλυκύτητα ακριβώς που πρέπει, χωρίς καθόλου υδατάνθρακα και ζάχαρα. Και είναι περίπου 2 χούφτες καρύδα, όπως αυτή που είναι στο πουλάκι, με περίπου 500 ml νερό. Μπορείτε να βάλετε και το νερό της καρύδας και να συμπληρώσετε με αχνό καθαρό νερό από κάποιο φίλτρο. Εγώ χρησιμοποιώ εδώ και 15 χρόνια περίπου απεσταγμένο νερό, που είναι το πιο αχνό που μπορεί κάποιος να χρησιμοποιήσει. Έχω προστακτήρα στο σπίτι μου και το χρησιμοποιώ καθημερινά για 15 χρόνια περίπου. Μπορείτε να δοκιμάσετε τη συνταγή και με άλλες συναλλαγές, όπως να βάλετε τρίμα από λεμόνι, δηλαδή όπως είναι αυτή η συνταγή, απλά να προσθέσετε τρίμα από λεμόνι ή από πορτοκάλι. Επίσης, πάρα πολύ μπορεί να πηγαίνει με μούρα ή άλλα φρούτα που μπορεί να σας αρέσουν. Είναι κυριολεκτικά μέτρητες οι επιλογές και οι συνδυασμοί που μπορούν να γίνουν, αρκεί κάποιος να έχει δημιουργική φαντασία και από μέσα του λίγο χρόνο, τη διάθεση και την έμπνευση να προσφέρει στο σώμα του και στον εαυτό του και στο μυαλό του. Για τον εγκέφαλο του καθενός είναι πολύ σημαντικό να τρώει την καλύτερη τροφή που μπορεί και για όλο τον οργανισμό φυσικά. Επίσης είναι καλό να έχουμε κατά νου ότι το σώμα, το μυαλό και την ψυχή είναι αλληλοσυνδεόμενα και αυτό που καταναλώνουμε έχει επίδραση στο νου και στο ψυχικό επίπεδο. Άρα είναι ανεκτήμητης αξίας το τι εισέρχεται στο σώμα μας, είτε είναι αυτό που τρώμε ή αυτό που πίνουμε, αυτό που αναπνέουμε ή αυτό που βάζουμε στο δέρμα μας. Γιατί όλα αυτά εισέρχονται από τον εξωτερικό κόσμο, στον εσωτερικό μας κόσμο που είναι το σώμα μας και ο οργανισμός μας. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία, δηλαδή από αυτά που τρώμε, πίνουμε, αναπνέουμε και βάζουμε στο δέρμα μας, παίρνουμε την εξωτερική χημεία και την εξωτερική ύλη μέσα στο σώμα μας και την κάνουμε εσωτερική χημεία και αυτό που γινόμαστε. Ελπίζω να είστε όλοι καλά, να δοκιμάσετε τη συνταγή και να χρησιμοποιήσετε την φαντασία σας σε διαφορετικές εκδοχές ή συναλλαγές. Επίσης, κάτι που είχα δοκιμάσει παλιότερα είναι όπως ακριβώς είναι αυτή η συνταγή, δηλαδή καρύδα, βανίλια και στέβια, και είχα προσθέσει ομή βιολογική σκόνη κακάο και τρίμα από πορτοκάλι και γίνει πάρα πολύ ωραία. Αν θέλετε να γίνει σαν μους, δηλαδή να είναι σαν κρέμα, θα προσθέσετε στο blender ένα ώριμο αβοκάντο και θα το χτυπήσετε αρκετά ώστε να γίνει ομοιόμορφη κρέμα και να μην έχει καθόλου μέσα κομματάκια και γίνεται σαν μους, δηλαδή ακριβώς όπως είναι αυτό το γάλα τώρα που έχω φτιάξει. Θα το βάλετε ξανά στο blender με ένα ώριμο αβοκάντο και θα βάλετε ακόμα λίγο περισσότερο στέβια και βανίλια και κακάο και θα το χτυπήσετε καλά και θα γίνει
τράπεζα μου σοκολάτα. Είναι πάρα πολύ γνώστη μου και είναι γεύμα. Δηλαδή σας κρατάει λιγότερο 3 ώρες περίπου. Να έχετε μια πανέμορφη μέρα. Να προσέχετε τον εαυτό σας. Να χαμογελάτε, να έχετε καλοσύνη για το σώμα σας και αυτοσεβασμό και να δίνετε παντού την αγάπη σας, γιατί είναι το μοναδικό πράγμα που το κακό και η ζήλια και ο φθόνος δεν μπορεί να πειράσει. Όταν έχεις καλοσύνη και αγάπη, είσαι αίτητος. Η μεγαλύτερη ασπίδα προστασίας στο κόσμο που ζούμε είναι η αίτητη χαρά και η αίτητη αγάπη. All the things that we eat and we drink and that we are breathing and we are putting on our skin are the things that we are becoming from the most basic and concentrated level up, and it's the way that we take the outside chemistry and outside physics outside from our body, and we take that energy and matter in our bodies, and that is why it's so crucially important to be consuming and drinking and breathing and placing on your skin the greatest quality in food and the best air, the purest things you can drink, and the cleanest and purest cosmetics you can use, because this is literally the outside matter that you take in your body, the outer world that you take in you, and it becomes your inner world. And because everything is interconnected and interwoven, your body, your mind, and your soul, what you're eating and drinking and breathing and putting on your skin, it literally affects all of your levels and your clarity, your intelligence, the way you are thinking and living, the fulfillment and joy in your life. Wishing you a wonderful day, full of love and joy and smiles and happiness and health and pleasure and fulfillment and adventure and joy and wisdom filled with music and laughter in this world. Our greatest shield of protection is invincible joy, invincible love. Notice yourself and take care of yourself in all levels. And always be grateful for life, for the gift of living and having the experience of beauty of this planet, of being alive, of having the opportunity to love and offer love, to experience joy, fulfillment.